πρόεδρο της Πανελλήνιας Ένωσης Φιλολόγων, να μας πει λίγα λόγια για τον Γεώργιο Δροσίνη. Καλησπέρα σας. Εδεσιμότητα, κυρία Δήμαρχε, κυρία εκπρόσωπο των τοπικών φορέων, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συμπατριώτες και συμπατριώτισσες, το κείμενο αφιερώνεται στη μνήμη του πατέρα μου, δασκάλα Άγγελο Στέφου, και του καθηγητή μου από τις Γούβες, Στιέας, Αθανασίου Λέκα, καθηγητή μου στο Γυμνάσιο Στιέας, οι οποίοι με μίλησαν στην ποίηση του Γεωργίου Δροσίνη. Το κρατούσα, ήταν μια χαρά, να δεν περάσει. Στον ιδιόκτητο πύργο των Γουβών, στο ευωικό χωριό στις Γούβες της επαρχίας Ιστιαίας, ιδιαίτερης πατρίδας μου, είναι η παταγωνική κληρονομιά όπου έζησε, όπως ακούστηκε, τα εφηβικά και μεταφηβικά του χρόνια στις καλοκαιρινές διακοπές. Στον πύργο αυτό, κτισμένο επάνω σε βράχο που δεσπόζει της περιοχής, λειτουργεί σήμερα το Μουσείο Δροσίνη και λογραφικό κέντρο, από σήμερα που εγκαινιάστηκε χάρη στις άοκνες προσπάθειες της Προέδρου του Συλλόγου, κυρίας Ελένης Βαχάρη, που μας θυμάμαι την παρουσία της, η οποία συνέβαλε καθοριστικά με επίπονη και επίμονη επικοινωνία με τους τοπικούς φορείς, ιδιαίτερα τη Δήμαρχο Ιστιαίας Εδιψού Ελένη Ευσταθίου, στην ανακαίνιση και επαναλειτουργία του πύργου, ο οποίος ήταν σχεδόν σε ημιερυπωμένη κατάσταση. Από σήμερα ο πύργος είναι επισκέψιμος και αποτελεί ως ιστορικό μνημείο σημαντικό τμήμα της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Με επίκεντρο τον πύργο, κάτασπρο σε ψήλωμολο πράσινο και βαρύ σαν κάστρο ή σαν μετόχι, με 2 στρογγυλάδες ανεμόμυλου με τα λίγα παρατήρια που έχει, γράφει το μεγαλύτερο μέρος του ποιητικού και πεζογραφικού του έργου, δίνοντας συγχρόνως μια θεσπέσια περιγραφή της μπουκολικής ζωής των χωρικών και του άφθονου υλογραφικού υλικού. Ό,τι είναι ισκιάθος απέναντί μας για τον Αλέξανδρο Παπαδιαμάντη είναι οι Γούβες για το Δροσίνη. Συγκεκριμένα ο Δροσίνης γράφει τη συλλογή «Θα βραδιάζει», με προμετωπίδα ξημέρος όταν έφυγε και τώρα έχει βραδιάσει, που περιλαμβάνει 82 λιγόστροφα ποίηματα βιωματικά, διαπνεόμενα από τη γνήσια νοσταλγία για την αμέριμνη ιδηλιακή ζωή του χωριού, πλημμυρισμένη από τη φαντασμογορία της νιώτης του. Θα σε πάω που χαράχτηκαν τα παιδιάτικά μου αχνάρια, στους αγρούς τα βαλτολίβαδα και στα βάθη τα βαθύσκιωτα, στα σπαρτά στα καρπερά και στα λιόφυτα τα ανάργια, στις βρυσούλες στα κροθάλασσα, στα τρεχούμενα νερά, στις πλαγιές στα κλεισορέματα και στην άκρη από τους γκρενούς, σε ένα όκτο, σε ένα χέρσωμα, σε μια πέτρα σκαλιστή. Στις Γούβες επίσης αναφέρεται το θαυμάσιο ελεγείο, το μυρολόγιο της Όμορφης, μια ποιητική σύνθεση που κυκλοφόρησε στο λυκόφως της ζωής του και γράφτηκε σαν τραγουδιστό μνημόσυνο παλιάς και ξεχασμένης αγάπης, που ξαναζωντανεύει με το άκουσμα της πεντάμορφης χωριοτοπούλας των Γουβών, Εμορφούλα Σκόλια. Στα πεζογραφήματά του, εμπνευσμένα από τις Γούβες και την ευρύτερη περιοχή της Ιστιαίας, ανήκουν οι αγροτικές επιστολές, κατανεμημένες σε 12 κεφάλαια με προμετωπίδα «Ω Θεία και πάντα αγέρα στη ζωή», με ποικίλες πληροφορίες τοπογραφικές και λογραφικές που συνερούν εξαίρετα το φυσικό τοπίο με το ιστορικό στοιχείο. Η Αμαριλής, τίτλος ηλυμένος από το βουκολικό ποιητή Θεόκριτο του 3ου π.Χ. αιώνα, στον οποίο οφείλεται και η ονομασία της ποιητικής συλλογής Ιδίλια, ένα μικρό αριστούργημα γεμάτο ιδηλιακή χάρη και δροσιά. Η νουβέλα κινείται στον οικείο χώρο του Δροσίνη με τα θέλγητρα του αγροτικού βίου και τις εξαίρετες περιγραφές όπου το φυσικό και το ανθρώπινο περιβάλλον διαπλέκονται έξοχα και το μεγευτικό τοπίο ταυτίζεται με το ερωτικό. Το βοτάνι της αγάπης, από τα καλύτερα έργα του Δροσίνη, που μεταφράστηκε σε αρκετές ξένες γλώσσες, αγροτικό και συνάμα ηθογραφικό μυθιστόρημα, το οποίο πραγματεύεται
τολμηρό για την εποχή, την ερωτική ιστορία δύο νέων, ενός ποιμένος και μιας Αθηγανίδος